Μόνο να το σκεφτείς ότι δεν βλέπεις και δεν έχεις χέρια και είσαι μέσα σε μια βάρκα μονάχος και τραβάς κουπιά και ψαρεύεις, όποιος και να είναι θα πει μα πού πάω εγώ, αφού δεν βλέπω. Αν πάρει κανένας άσχημος καιρός, «60 χρόνια μέσα σε τούτη τη βάρκα που βλέπεις. Έχω αλλάξει 3 βάρκες. 60 χρόνια. Ακούς, ούτε μέρα ούτε νύχτα. 2 αυτά μεσάνυχτα, μα χειμώνας καιρός, σκέψω ότι έπιανα τα χταπόδια και δεν μπορούσα να τα σκοτώσω γιατί τα χέρια μου ήταν παγωμένα έτσι. Έκλουσαν τα χέρια μου. Έκλουσα τα χέρια μου. Ορίστε και να, αυτός είναι ο ναυτικός κόμπος. Που δεν είναι χοντρό σκηνή και ψηλό μαζί και δεν μολάρει, για το είπε ο Θεός. Μαγιανάκη. Δεν είναι αξία δικιά μου. Είναι Θεού δύναμη, λέω. Πήγαινα όπου ήθελα, πήγαινα με τη βάρκα. Όπου ήθελα. Πήγαινα δωρά και ψάρευα. Πήγα εκεί, πού είσαι, στο τάδε μέρος. Αλλά αφού έκανα κι εγώ πολλές φορές το σταυρό μου, σου λέω. Έλα, Παναγία μου, λέω. Πώς ήρθα εδώ μονάχος μου χωρίς να το βλέπω, που είναι δύσκολα αυτό το πράγμα. Να, έφυγε το δόλωμα. Μάλιστα. Τώρα, ναι. Αυτό. Τώρα που το χάψανε μέχρι το... Φου ρε το γεράτα που το πήγαινε ρε. Τώρα τι έχει γίνει Γιάννη εδώ πέρα, έλα. Στάσου να ανητάρω το... Για κάτσε να δω εγώ ρε. Το γεράτα γράμμα. Έλα τώρα πούστη. Και σε γράμμωσα τώρα ρε πούστη. Και σε έπιασα μου τα υπουργεία σου. Περίμενε. Έλα. Α, για φύγα παιδεκιλάσκα μου. Δεν καλύβουνε τα σκοινιά τούτα βρε. Όχι ρε, όχι, από πάνω από το σκοινί. Από πάνω. Ναι, περίμενε. Έλα Γιάννη, όχι. Περίμενε. Εντάξει. Μ' αρέσει αυτή η δουλειά να είμαι πεταχτός, να είμαι ασβέρτος και τέτοια πράγματα, για να μην υπάρχει μελαγχολία. Ενώ άλλοι ούτε μιλούν ούτε λαλούν, κάνουν τη δουλειά τους. Εγώ είμαι αλλιώς πάλι, άλλος τύπος, εύθυμος τύπος. Θα την πάρουμε και θα πάμε να κολουμπήσουμε. Άσου. Έλα, εντάξει, το κατήφερα. Από εδώ να, τον έχω το χάρτη μες στο μυαλό μου, όλωνε τη στεριά, όλωνε. Ούτε πέτρα δεν μου ξεφεύγει. Λέγε ρε Πλούμη, πάω καλά. Στα μούτρα τα αφεντικού. Αν και μάλι τα είχα μπλέξει. Πάντοτε δεν περνάει όνειρο που να μην βλέπω κάτι που να έχει σχέση με τη θάλασσα. Η θάλασσα για μένα είναι το ξεβάρεμά μου, η απασχόλησή μου. Εκεί πέρα βρίσκω τη χαρά και το υπόλοιπο της ζωής. Δεν φοβάμαι ούτε τη μοναξιά ούτε τίποτα. Δεν φοβάμαι.